Στο part 1 είχαμε βγάλει το συμπλέχτη από το μοτέρ, αυτό εκεί κάτω, το μοτέρ. Και το Supra απ' έξω είναι κλαμμένο, γιατί του βγάλαμε το μοτέρ. Και τώρα τι χρειάζομαι να κάνω, τι πρέπει να κάνω. Νούμερο 1. Πρέπει να βγάλω τα λαδάκια αυτού, διότι είναι καλά λάδια. Και θέλω να πω ένα μεγάλο γαμάο, διότι έχω κάνει την καλύτερη γαμημένη βάση στον κόσμο. Πρέπει να είναι 17. Έχει εδώ 17. Δικό μου μοτέρ είναι, κάνω ό,τι γουστάρω. Το μοτέρ πρέπει να λειτουργεί σε 3-4 βόλτες. No joke. Και απλώς μου λέει, βάλω συμπλέκτη. Γι' αυτό να μην τα πολύ κόβω. Hello. Έχει φαγώματα, αλλά να μου πεις, σχεδόν όλα από μέσα του είναι καινούρια. Μου φαίνεται πολύ λογικό αυτό. Τα ξεβιδώνω όλα, τα βγάζω μπαμ, γιατί εντάξει σίγουρα τα έχετε ξαναδεί, είναι ακριβώς τα ίδια με το άλλο το μοτέρ, και τα λέμε. No joke, μόλις έκλεισα το βίντεο και απλώς έκανε αυτό και απλώς έπεσε. Συνεχίζουμε με τον καλό παραδοσιακό τρόπο εκεί που είναι το μοτέρ. Ελπίζω να μην έκλεισα για πολύ. Δεν έκλεισε για πολύ, το πολύ για 20 λεπτά. Αλλά όπως βλέπετε τα έβαλα σχεδόν όλα πάνω. Δηλαδή δεν παρατήρησα ότι έκανε record όλη την ώρα το τηλέφωνο. Τα έβαλα πάνω. Εντάξει, τώρα θα κάτσετε μαζί μου στο να βάλουμε την φλάντζα, ξέρω εγώ. Να βάλουμε το καπάκι πάνω. Και χίλια συγγνώμη, εντάξει. Είναι ακόμα πολύ νωρίς στο κανάλι να ξεκινάει να κάνει λαθάκια. Δηλαδή να κάνουμε, ανθρώποι είμαστε, όλοι λάθη κάνουμε. Αυτό κουνιέσαι την πουτάνα. Μπήκε καινούργια φλάτσα πάνω, άρα δεν πολύ ενοχλεί. Αυτό βγαίνει. Οπα. Φάσω όλο αυτό για να μπει πάνω η καινούρια φλαντζούλα. Και θα ελπίζω ότι στο επόμενο βίντεο ότι θα βάλουμε μπροστά το Supra. Τώρα αν το βάλουμε, το βάλαμε. Αν δεν το βάλουμε, τι να κάνεις μωρέ, πειράζει, πετάξω. Τώρα μπορεί να φτιάξω και ένα μοτέρ ενός φίλου μου, ένα 54 λιφά, να το κάνουμε κάπως ένα μικρό projectάκι σε ένα στρομπιλοφάναρο. Τώρα αν πετύχει είμαστε κύριοι, αν δεν πετύχει, δεν πετύχει. Να κάνεις μωρέ. Έχουμε τα πράγματα από το αμάξι. Το νούμερο ένα πιο βασικό, φλατζόκολλα, lock up. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Και νούμερο ένα, μαλάκες, πάντα Wirth. Μαλάκες, είναι η φλατζόκολλα, είναι κυριολεκτικά πιο top φλατζόκολλα η οποία μπορείς να πάρεις στο market. Δηλαδή για εμένα, και έφυσε κάτω, για εμένα πρέπει να είναι η μία από τις καλύτερες, βασικά η καλύτερη φλατζόκολλα που μπορείς να πάρεις. Διότι ρε φίλε, δεν, πώς θα σου πούμε, είναι αδιάβροχη, στεγνώνει κάπως εύκολα, γρήγορα. Είναι και είναι πολύ value for money, no joke. Ειδικά αν μπορούσα κιόλας να την πιέσω να ανοίξει, ειδικά έχουν βάλει αυτό που είναι σαν σκανδάλι να πούμε. Φύγε πάνω από τη φλάτσα γάμο την πουτάνα μου. Θα ήταν πάρα πολύ, είναι πάλι πάρα πολύ value for money σαν φλάτζα, no cap. Τώρα προσπαθήσω να μοιράσω τη φλατζόκολλα
σε όλες τις μεριές, γιατί θέλω να είναι πολύ φλατζόκολλα. Και επίσης μου αρέσει πάρα πολύ ότι είναι μαύρη φλατζόκολλα, δεν είναι κόκκινη, είναι μαύρη. Δηλαδή για μένα αυτό είναι το πιο top, ότι είναι μαύρη φλατζόκολλα, μαλάκα. Δηλαδή εντάξει. Εμένα εδώ στο χωριό μου ένας είναι που χρησιμοποιεί κόκκινη φλατζόκολλα και κυριολεκτικά τη χρησιμοποιεί παντού, μα παντού. Και κάθε φορά που μας φέρουν αυτοκίνητο το οποίο έχει πιάσει αυτός ο άνθρωπος, απλά κοιτάμε και έχει παντού φλατζόκολλα, ρε φίλε. Δηλαδή δεν θα κάτσει να φτιάξει το σημείο το οποίο είναι χαλασμένο. Όχι, μπρο, θα βάλει φλατζόκολλα. Γιατί όχι, θα βάλει απλά φλατζόκολλα. Γιατί του αρέσει φλατζόκολλα. Τι να πεις τώρα. Άμα του αρέσει φλατζόκολλα, του αρέσει φλατζόκολλα, του είπα. Εμείς δεν χειτάρουμε πως του αρέσει φλατζόκολλα. Βασικά εγώ χειτάρω γιατί δεν θέλω, δεν μου αρέσει το να είναι σκέτη φλατζόκολλα. Νοκάπ. Και θα κάνουμε και το reveal από το καπάκι που βάψαμε. Εντάξει, τώρα έχει δαχτυλιές πάνω και άλλα τόσα πράγματα, αλλά εντάξει. Τώρα αυτό που όλοι περιμένουμε. Θα μπει, δεν θα μπει, όπα. Θα μπει, δεν θα μπει. Οδηγός 1, οδηγός 2. Και έκατσε. Κι όμως μαλάκες έκατσε. Εσείς θα το πιστεύατε? Όχι. Και είμαι μία μικρή βίδα εκτός. Εδώ είναι, τη βρήκα. Βάλουμε στο 11. Τώρα βγάζω από εδώ και ξεκινάμε με το υπέροχό μας το... Μαλάκα, την πίσω βίδα δεν δείτε εσείς. Μαλάκα, μαλάκα. Ένα. Πες. Παπες. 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 Όπα, μου βγει το καρδάκι, ρε μαλάκα. Για όσους βλέπετε και λέτε τι κάνει αυτός ο μαλάκας, μάγκες, τώρα τα κάνω, άμα μαθαίνω. Μπήκε το καπάκι πάνω, για να δούμε απομονώνει. Όπα.
να δουλεύει normal. Τώρα έβαλα κιόλας και τα δισκάκια στο μπάκι πάνω. Βάζουμε και την ταπούλα αυτή. Και τα λάδια. Finito. Holy shit. Ξεκαθαρίζω λίγο. Ω μαλάκα. Μαλάκα. Αυτή την πούπα την έβαλα εδώ μόνο και μόνο μετά να βάλουμε το μπουζοκαλώδιο του πολλαπλασιαστή. Που πολλαπλασιαστής. Πήρα αυτόν εδώ τον τιστομπάκι, τον πολλαπλασιαστή, που δεν έχω. Να του βάλω πάνω πίπα. Μαλάκα, δεν έχω πίπα. What? Βασικά έχω πίπα. Έχω αυτήν εδώ του φίλου μου, την οποία δεν νομίζω να χρησιμοποιήσει ξανά. Δηλαδή του βάλω εγώ μια λιφάν πάνω. Για να δούμε τις διαφορές τους. Διαφορές. Αυτό φαίνεται ότι έχει πιο πολύ χαλκό μέσα. Και βιδώνουμε. Ένα, δύο, τρία. Μέσα. Μένε. Μέχρι. 8, 9, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ θα δίνει εδώ. Κλείνει αυτό εδώ. Όχι, βασικά θα είναι έτσι και θα περνάει. Μαλάκα, το έχεις έτσι. Team Racing. Κατάλαβες. Και τώρα αυτό το βίντεο. Στο επόμενο βιντεάκι θα το βάλω πάνω στο Supra και θα το βάλουμε μπροστά. Thank you for watching. Στείλτε κανένα